πολλά από τα ρεύματα ακόμη δεν έχουν διευθυνθεί. Για παράδειγμα, όσα ρεύματα είναι πάνω από το κόκκινο μήλο δεν έχει διευθυνθεί κανένα. Αντιλαμβάνεστε, αυτό είναι στην κεφαλή, ότι οι παροχές που θα έρχονται μέσα, πώς θα επιβάλλουν το Κυφισό. Δεύτερο, προς τα κατά, φτάνουμε παραδείγματος χάρη στον προφήτη Δανιήλ. Μεγάλο ρεύμα προφήτη. Δεν έχει διευθετηθεί. Όλο το κέντρο της Αθήνας, που είναι το βασικά το πανδωραϊκό του δίκτυο κλπ. Η αποκυκλοφόρος ονομάζομαι. Δεν έχει κατασκευαστεί το έργο. Αλλά και σαν να μην έφτανε αυτό, όπως είπαμε και παρακάτω ακόμη, ο μεγάλος αγωγός, ο υφιστάμενος για τις υψηλές ζώνες του χαρτοκαχτές, και αυτό δεν έχει ολοκληρωθεί. Για να μην μιλήσουμε για τους δύο παραλιακούς συλλεκτήρες, οι οποίοι εξαπροηγουμένως τι συμβαίνει. Όταν έγινε η επεκτάση των ακτών, χρειαστήκαμε να φτιάξουμε δύο παραλιακούς συλλεκτήρες, το Σχάτο Καλυθέας και την Καρισκάκη, για να συμφέρουν όλοι οι αγωγοί, οι υφιστάμενοι των Λονδρίνων, γιατί δεν μπορούσαν να πάνε θάλασσα. Και μέσα αυτό πήγαν στο Κυφισό. Αυτό το τεράστιο έργο, το οποίο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Στην ουσία δεν έχουμε δει ότι οφράγματα βάλει στο Κυφισό. Δηλαδή τώρα ο Κυφισός έχει μεγάλες παροχές, ενδεχομένως αντί να έχουμε εκβολή των νερών στο Κυφισό, έχουμε το Κυφισό. Αντιλαμβάνετε τα πράγματα πώς είναι.